Αδέρφια, τελευταίως γίνεται μεγάλο θέμα για ΛΟΑΤΚΙ κοινότητες, δικαιώματα, πορείες, σεξουαλική διαπαιδαγώγηση στα σχολεία κτλ. Αυτό το βίντεο θέλω να βάλω τα πράγματα στη σωστή τους θέση, στη σωστή τους σειρά. Και όποιος θέλει μπορεί να διαφωνήσει ή να στείλει μήνυμα να πει τη δική του άποψη. Υπάρχουν δύο φύλλα, ο άντρας και η γυναίκα. Κανέναν άλλο φύλλο. Άντρας, γυναίκα. Υπάρχουν άντρες όμως που έχουν κάπως διαταραγμένη τις ορμόνες τους και έχουν γυναικεία στοιχεία. Το ίδιο υπάρχουν γυναίκες οι οποίες έχουν ορμόνες που τείνουν προς τον άντρα. Σεβαστόν, αλλά να παραδεχτούμε ότι είναι κάτι το αφύσικο. Δεν είναι μέσα στην φύση, είναι κάτι εκτός φύσης αυτό το πράγμα. Λογικά αυτός ο άντρας έπρεπε να έχει ανδρικές ορμόνες και αυτή η γυναίκα έπρεπε να έχει γυναικείες ορμόνες. Απλά όπως μπορεί να γεννηθεί κάποιος χωρίς να βλέπει, κάποιος με πρόβλημα στα πόδια του, παράλυτος κτλ. Και αυτός είχε την ατυχία να γεννηθεί και οι ορμόνες να μην είναι οι σωστές ορμόνες. Οπότε αν έχουμε, ξαναεπαναλαμβάνω, δύο φύλλα, άντρας, γυναίκα και εσφαλμένες ορμόνες. Αυτούς τους ανθρώπους πρέπει να τους εισάξουμε στην κοινωνία μας. Είναι άνθρωποι οι οποίοι παρουσιάζουν αυτό το πρόβλημα και πρέπει να τους βλέπουμε με συμπάθεια και να τους βοηθούμε να βρουν τον προσανατολισμό τους. Θα πρέπει να είμαστε δίπλα τους γιατί περνούν πράγματι δύσκολα. Για αυτούς η κοινωνία πρέπει να είναι πολύ ανεκτική και πρέπει να τους φροντίζει ιδιαίτερα. Είναι άτομα με διαφορετικότητα. Διαφορετικότητα ως προς τις ορμόνες. Υπάρχει μια άλλη κατηγορία ανθρώπων όμως, οι οποίοι θέλουν να επιλέγουν το φύλο τους ανάλογα με τις σεξουαλικές τους ορέξεις. Ας πούμε ο άλλος αρέσκει του να πηγαίνει με άντρες. Όχι γιατί έχει ορμόνες, απλά έτσι για την ιδιοτροπία του, για την απόλαυση του. Αυτόν το ονομάζω διαστροφή. Δεν είναι άλλο φύλο αυτόν. Αυτό είναι διαστροφή. Το ίδιο και η γυναίκα, η οποία είναι normal γυναίκα, με κανονικές ορμόνες, αλλά για την απόλαυση της θέλει να πηγαίνει με άλλη γυναίκα και αυτή την ονομάζω διαστροφή. Δεν είναι φύλο αυτό. Μην προσπαθείτε να μου το κάνετε φύλο. Όπως ένας άντρας ή μια γυναίκα θέλει να πηγαίνει με ζώα. Με ζώα, ναι, καλά ακούσατε. Στην Γερμανία προσπαθούν να προωθήσουν τώρα τη ζωοφιλία, να πηγαίνουν και με ζώα, νέο φρούτο, να ακούσετε να έρχεται σιγά σιγά. Το ίδιο και τούτοι οι άνθρωποι θέλουν να κάνουν κάτι το διαφορετικό. Δεν σημαίνει όμως ότι πρέπει να το ανεχτούμε αυτό και είναι προτίμηση τους και είναι αυτά όλα. Αυτά είναι πελάρες, είναι η απόλυτη διαστροφή και πρέπει να καταδικάζεται αυτόν και να μην θεωρείται σαν πρότυπο το οποίο να παρουσιάζεται και στην νεολαία μας. Οπότε, να διαπαιδαγωγήσω τα παιδιά πώς, να τους πω ότι αν έχεις λάθος ορμόνες είμαι δίπλα σου να σε βοηθήσω, να το δεχτώ. Αλλά να τους βοηθήσω για να τους πω, κοίταξε, δικαιούσε να επιλέξεις να είσαι άντρας ή γυναίκα ανάλογα με το αν θέλεις να τρώεις, τι τρώεις κτλ. Τούτον είναι η απόλυτη διαστροφή. Νομίζω καταλάβετε τη διαφορά. Να σας πω παράδειγμα, κάποιος ο οποίος είναι παράλυτος, ας πούμε είναι κουτσός και έχει και ειδικά δικαιώματα επειδή είναι κουτσός, μπορεί να κρατά αυτοκίνητο παραπληγικού και να παρκάρει σε ειδικούς χώρους στάθμευσης που παρκάρουν οι παραπληγικοί. Βεβαίως και νομίμως να του δώσουμε αυτού του άνθρωπου ευκολίες γιατί περνά δυσκολία. Πώς θα βλέπατε κάποιος άλλος να το παίζει κουτσός και να πιένει να πιάνει το πάρκινγκ του ανθρώπου, αλλά να μην είναι κουτσός, να είναι απόλυτα φυσιολογικός, αλλά να κουτσεύει, να κάνει ό,τι κουτσεύει για να του πιάνει το πάρκινγκ. Ακριβώς, αγαπητοί
ομοφυλόφιλοι οι οποίοι έχετε αυτές τις λάθος ορμόνες, αυτόν κάνουν τούτοι ούλοι οι διεστραμμένοι που λόγω απόλαυσης και μόνο λόγω απόλαυσης προσπαθούν να ρημάξουν τα δικαιώματα που δικαιωματικά εσείς κερδίζετε, γιατί έχετε αυτήν την διαφορετικότητα όσον αφορά τις ορμόνες σας. Βλέπουμε εμπορίες. Ξέρετε, μια τεράστια πλειοψηφία των πορείων αυτών παρεκτρέπεται και βλέπουμε κρατούν εικόνες και κάνουν αυτές τις ασελγίες και αυτά τα γελία πράγματα. Όχι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι ομοφυλόφιλοι λόγω των ορμονών τους, αλλά αυτοί που βάζουν μπροστά την απόλαυση και την διαστροφή ως σημαία για να γίνουν αποδεκτά τα όποια διαστροφικά τους παιχνίδια έχουν στο μυαλό. Προσοχή, είναι επικίνδυνη. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έστειλε οδηγίες που προωθεί την διαπαιδαγώγηση των νέων όσον αφορά τα φύλλα. Συναούλα τα φύλλα. Είναι παγίδα. Είμαστε Έλληνες, χριστιανοί ορθόδοξοι. Σας παρακαλώ, πρέπει να παραμείνουμε στις ηθικές μας αξίες. Ξέρουμε άντρας, γυναίκα, δύο φύλλα, μόνο δύο φύλλα, ανθρώποι με προβλήματα ορμονών που τους βοηθούμε. Και δεν ήρθε τώρα ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας να διδάξει τα παιδιά. Εμείς μια χαρά μεγαλώσαμε. Δηλαδή τα παιδιά μας θέλουν τώρα να τα διδάξουν που πιο μικρά για να είναι πιο ανοιχτά στο μυαλό να δέχονται αυτές τις κατηγορίες, ή θέλουν να τους βάλουμε στο μυαλό ότι ξέρεις, άλλαξε η εποχή, ξιάστα εκείνα που έξερες περί άντρα γυναίκας, τώρα έχουμε 64 πόσα φύλλα και διάλεξε ό,τι θέλεις και δικαιούσε να το κάνεις. Είναι απόλυτη διαστροφή. Τονίζω ότι δείχνουμε απόλυτη αγάπη και στους ομοφυλόφιλους. Δεν νοείται χριστιανός ορθόδοξος να απορρίπτει οποιοδήποτε άνθρωπο για οποιοδήποτε αμάστημα. Τους ανθρώπους τους περικλείουν πάντα με αγάπη. Αυτόν όμως το αμάρτημα το ίδιο, το οποίο είναι ευδελιρό, το καταδικάζουμε και είμαστε δίπλα τους για να τους βοηθήσουμε να το αντιμετωπίσουν. Βάρτε όσους κανονισμούς θέλετε στη Βουλή, αλλάξετε όλα τα νομοσχέδια. Αυτό το οποίο είναι σωστό και ηθικό θα εξακολουθούμε να το λέμε, γιατί είναι η αλήθεια. Μην προσπαθείτε να φημώσετε τον κόσμο, να μας αλλάξετε τον τρόπο που σκεφτόμαστε και να μας κάνετε να φοβούμαστε να μιλήσουμε. Αυτό που κάνετε εσείς είναι το απόλυτο bullying σε έναν ελεύθερα σκεφτόμενο άνθρωπο. Εκεί που νομίζετε ότι δίνετε βήμα ελευθερίας για τους ομοφυλόφιλους, ακριβώς εκεί έρχεστε να καταργήσετε τη σωστή σκέψη, την κριτική σκέψη, την ορθολογιστική άποψη των ανθρώπων, βάζοντας νέα δεδομένα, τα δεδομένα τα οποία σας υποδεικνύει η νέα τάξη πραγμάτων και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας. Την αγάπη μου σε όλους, άντρα, γυναίκα και οποιουσδήποτε έχουν αυτά τα προβλήματα για τις ορμόνες. Τονίζω, στεκόμαστε δίπλα τους. Τίποτε περισσότερο, τίποτε λιγότερο. Την αγάπη μου. Ο Θεός μαζί μας.